Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, δεν συνηθίζω όταν παίρνω το μικρόφωνο εδώ να φωνάζω, ούτε να προσπαθώ να κάνω τον λαϊκιστή, ούτε να εκβιάζομαι συναισθηματικά, να κάνω κριτική στις προηγούμενες δημοτικές αρχές. Διότι μερικοί θεωρούν ότι τα προηγούμενα χρόνια τα κάνανε όλα πάρα πολύ καλά. Μα πάρα πολύ καλά. Είμαι υποχρεωμένος όμως να δώσω κάποιες απαντήσεις σε ό,τι αφορά το αν κατέβαινα σε προηγούμενες δημοτικές εκλογές. Δεν κατέβαινα, βεβαίως δεν κατέβαινα. Αυτό είναι λάθος. Παρότι πολλές φορές είχα προσφορά με πολλά γαλακτοπούρεκα. Λεπτομέρειες δεν θα πω για τα γαλακτοπούρεκα. Δεν αξίζει δηλαδή. Θα πάμε σε πιο σοβαρά τώρα θέματα. Σε ό,τι αφορά το Ίδρυμα Λεβέντη, βεβαίως έκανε αυτή την προσφορά και έφτιαξε αυτό το κτίριο και βεβαίως τα εγγένεια γίνανε από την προηγούμενη διοίκηση λίγο πριν τα παραδώσει και ορθώς γίνανε από μέρος τους, αυτή είναι η δική μου άποψη, αλλά έγιναν οι κτηριακές εγκαταστάσεις, τα εγγένεια των κτηριακών εγκαταστάσεων. Μέσα δεν είχε εγκατασταθεί αυτό το οποίο το Ίδρυμα Λεβέντη είχε ορίσει, δηλαδή να γίνει ένας χώρος για άτομα με ειδικές ανάγκες. Αυτό προσπαθήσαμε να υλοποιήσουμε σαν νέα και χωρίς εμπειρία, όπως λένε μερικοί, δημοτική αρχή. Νομίζω ότι το πετύχαμε. Σήμερα έγιναν τα εγγένεια της λειτουργίας του ψυχοπαιδαγωγικού κέντρου, κάτι το οποίο έλειπε από την περιοχή μας. Τα άτομα τα οποία ασχολούνται με αυτό το αντικείμενο και είναι πολύ εξειδικευμένοι στον τομέα τους, ενώ τους εργοθεραπευτές, λογοθεραπευτές, ειδικούς παιδαγωγούς και παιδοψυχολόγους, αυτοί προσλήφθηκαν με κριτήρια καθαρά επιστημονικής επάρκειας, τόσο ώστε αυτό να είναι ένα πετυχημένο πράγμα το οποίο φτιάχνουμε. Αυτούς δεν τους αμείβει ο Δήμος Κηφισιάς. Υπάρχει συνεργασία με μία μη κυβερνητική, μη κερδοσκοπική οργάνωση, την ΕΔΡΑ, και βεβαίως για να γίνει αυτό το κοινωνικό έργο και να προσφέρουμε σε αυτά τα άτομα, σε αυτά τα παιδάκια, τα οποία για τον Α ή Β λόγο γεννηθήκαν με αυτό το πρόβλημα, συμβάλλει και το κράτος σε αυτό το πράγμα. Συνεπώς, εμείς το εκείνο το οποίο κάνουμε είναι να παρέχουμε μόνο τις κτηριακές υποδομές και να έχουμε επιλέξει και τα άτομα αυτά τα οποία θα προσφέρουν αυτό το υψηλό λειτουργήμα, φαντάζομαι, και βεβαίως να εκπληρωθεί και ο σκοπός για τον οποίο μας δόθηκε το Ίδρυμα Λεβέντη αυτό το κτίριο. Δεν θεωρώ ότι είχε τη δυνατότητα ο Δήμος Κηφισιάς με τα στελέχη τα οποία έχει να το στελεχώσει και στη συνέχεια και σε σύντομο χρονικό διάστημα θα δημιουργηθεί στον ίδιο χώρο και ένα κέντρο για διημέρευσης για άτομα με ειδικές ανάγκες. Πολύ σημαντικό και αυτό, γιατί στην περιοχή μας δεν υπάρχει κάτι τέτοιο. Πρωινές ώρες θα λειτουργεί αυτό και τις απογευματινές ώρες, όπως τώρα λειτουργεί, το ψυχοπαιδαγωγικό κέντρο. Αυτό δεν το λέμε με καμιά έφαση, απλώς απαντήσεις δίνω αυτή τη στιγμή και δεν θέλω να θεωρηθεί ότι κάτι το πολύ σημαντικό εγώ πετυχαίνω. Αυτή είναι η δουλειά μου και ότι μπορώ και όσο μπορώ να βοηθήσω, και γι' αυτό μπήκα στον αγώνα αυτόν, δεν για κανέναν άλλο λόγο. Σε ό,τι αφορά για την Προνόη, η Προνόη βεβαίως δεν θα μπορούσε να εγκατασταθεί σε αυτόν τον χώρο, διότι είναι άλλη δουλειά της Προνόης και διότι το Ίδρυμα Λεβέντη, επαναλαμβάνω, αυτό το χώρο τον δίνει για άτομα, μας το έφτιαξε για να τον χρησιμοποιήσουμε για άτομα με ειδικές ανάγκες. Και δεν δέχτηκε βεβαίως να πει και η ονομασία Λεβέντιο. Γι' αυτό τον λόγο. Σε ό,τι αφορά τώρα το
το θέμα του κοινωνικού παντοπολίου και των συσιτίων, από ό,τι βλέπετε πάνω από το κακό στο χειρότερο η χώρα μας. Και οι χορηγοί είναι δύσκολο να βρεθούν. Να φανταστείτε ότι παρότι το νομικό μας πρόσωπο έχει τη δυνατότητα να πληρώνει σε σύντομο χρονικό διάστημα, δεν δέχονται θα σας πω τώρα για τα σούπερ μάρκετς, ούτε τις 15-20 μέρες το χρονικό αυτό διάστημα που μπορούμε εμείς να εκταμιεύσουμε τα χρήματα για να πάρουμε κάποια υλικά, είτε αναλώσιμα υλικά, είτε τρόφιμα για το κοινωνικό παντοπολείο. Τέλος πάντων, βρήκαμε κάποιον άλλον έμεσο τρόπο και τώρα νομίζω ότι πιο εύκολα θα μπορούμε να προμηθευόμαστε αυτά τα οποία θέλουμε. Συνεπώς, όσο περνάει ο καιρός, η προσπάθεια θα είναι πολύ πιο έντονη, πολύ πιο δύσκολη. Έτσι, και αυτό το βλέπουμε, ότι όσο περνάει ο καιρός, ίσως χειρότερα πάμε, καλύτερα δεν πάμε. Αλλά επειδή επιτελούμε ένα κοινωνικό έργο, δεν θα πρέπει στους συμπολίτες μας, οι οποίοι έχουν ακόμη και προβλήματα σύντησης, να τους αφήνουμε χωρίς τροφή. Γι' αυτό πάντοτε είναι διαθέσιμο ένα ποσό στην περίπτωση που χρειάζεται και που υπάρχουν κάποιες ανάγκες. Όταν, για παράδειγμα, δεν μπορούμε να βρούμε χορηγούς για λάδι, τι θα κάνουμε? Το κοινωνικό παντοπολείο θα μείνει χωρίς λάδι, θα μείνει χωρίς αλεύρι. Υποχρεωτικά που θα πρέπει να το προμηθευτούμε. Πρέπει να το δώσουμε στους ανθρώπους αυτούς. Και νομίζω ότι θα συμφωνείτε κι εσείς, θα συμφωνήσετε μαζί μας, ότι έτσι πρέπει να κάνουμε. Γιατί αν δεν το κάνουμε, κάπου θα ξεμείνουμε, κάπου και αυτοί οι άνθρωποι θα δυσαρεστηθούν. Όχι με εμάς, με όλους μας θεωρώ, διότι η δουλειά την οποία κάνουμε εδώ όλοι μαζί είναι συλλογική. Και ήρθαμε εδώ για να βοηθήσουμε όσο μπορούμε και να προσφέρουμε όλοι μαζί σε αυτή την πόλη στην οποία βρισκόμαστε. Τώρα, το να ανταλλάσσονται οι πενιγμοί ή να υψώνουμε τον τόνο της φωνής, αυτό μπορεί να το κάνει ο καθής μας. Αν είναι δυνατόν, πιο ήρεμα να μιλάμε μεταξύ μας και όχι να λέμε το πόσα χρόνια ο καθένας έχει σε αυτό εδώ το κουμπέτι, σε αυτόν εδώ το χώρο δηλαδή, και ότι ίσως αυτός είναι πολύ καλύτερος και τα γνωρίζει πολύ καλύτερα τα πράγματα. Εντάξει, το σεβόμαστε, ο καθένας πρέπει να σέβεται τον άλλον και νομίζω ότι έτσι πρέπει να πορευόμαστε. Ευχαριστώ πολύ.